Άνθρωπε, εσύ που πάνω κοιτάς, που μπορείς να κάνεις την υπέρβαση, που μπορείς να είσαι εξισορροπιστής στις δύσκολες καταστάσεις, που μπορείς να βοηθάς με τη σωματική και νοητική σου διάπλαση να βρίσκεις την κοινή win-win λύση. Εσύ που είσαι ο φροντιστής αυτής της γης, αυτού του κόσμου που ανήκεις, και τα ζώα του κατανοούν και σου ζητούν βοήθεια και σε σέβονται και σε συγχωρούν, όσο πια να μας συγχωρέσουν σε αυτή τη συνύπαρξη. Άνθρωπε, λοιπόν, μήπως ήρθε η ώρα να καταλάβεις ότι ο ρόλος σου είναι φροντιστής και εξισορροπιστής και να αφήσεις στην άκρη, ελέγχοντας αυτό το μωρό κομμάτι σου. Όλοι έχουμε τραύματα. Τα δικά σου μπορεί να είναι χειρότερα από όλους. Όμως είσαι σε μια θέση ενήλικα και χρειάζεται να τα διαχειριστείς. Λύσε τα και σταμάτα αυτή τη δικαιολογία. Ζητά σεβασμό και πριν από όλους χρειάζεται να σέβεσαι εσύ εσένα και μετά όλους τους υπόλοιπους.